Ωραία. Γεια σας. Είμαι ο Βασίλης. Είμαστε εδώ με άλλους ασθενείς long COVID. Είμαστε εδώ με την Παρασκευή, την Ευθυμία, τον Μιχάλη, την Κατιάνα, τη Βάσο και την Κατερίνα. Και φτιάχνουμε αυτό το δεύτερο βιντεάκι μας. Συναντιόμαστε ακόμη μια φορά ηλεκτρονικά για να φτιάξουμε αυτό το βιντεάκι, με σκοπό πάντα να φέρουμε την όλη κατάστασή μας όλο και περισσότερο προς τα έξω. Για να ευαισθητοποιήσουμε την κοινωνία, γιατί υπάρχει ανάγκη για τα πράγματα τα οποία θέλουμε να διεκδικήσουμε. Να δείξουμε, θέλουμε πρώτα απ' όλα ότι είμαστε εδώ, ότι υπάρχουμε και πολλοί από εμάς υποφέρουμε πάρα πολύ, όμως είναι τρομακτικό το ότι βρισκόμαστε τόσο βαθιά στην αφάνεια. Και αυτό επηρεάζει και την διάγνωσή μας, που είναι το θέμα που θέλουμε να συζητήσουμε, γιατί είναι ένας άθλος για τις ασθενείς με long COVID να φτάσουν σε μια διάγνωση ή έστω επίγνωση ότι αυτό το οποίο, αυτά τα νέα προβλήματα υγείας που τους εμφανίστηκαν ξαφνικά, ότι πρόκειται για long COVID. Και αυτό συμβαίνει γιατί βλέπουμε ότι δεν υπάρχει μεγάλη κάλυψη από τα media. Πολλοί γιατροί δεν γνωρίζουν καν για το σύνδρομο αυτό, δεν μελετούν για να μάθουν παραπάνω και υπάρχει ελάχιστη ενημερότητα και στο γενικότερο πλαίσιο της κοινωνίας. Επομένως, για παράδειγμα, στη δική μου περίπτωση ήταν 5 μήνες όπου λάμβανε λάθος διαγνώσεις, όπου υπέφερα, προσπαθούσα να βρω τι συμβαίνει, είχα τρελαθεί, μέχρι που άρχισα να ακούω για τον long COVID και έτσι φτάσαμε σταδιακά, φανταστείτε, μετά από μήνες σε μία διάγνωση. Ε, Αυτό λοιπόν είναι το θέμα της συζήτησής μας, το πώς φτάσαμε όλος αυτός ο άνθρωπος από την εμφάνιση των πρώτων συμπτωμάτων μέχρι κάποια διάγνωση ή έστω επίγνωση το ότι έχουμε long COVID. Υπάρχει κάποιος που θα ήθελε να μοιραστεί την ιστορία του πρώτος? Παρασκευή, αφού δεν σήκαμε την Βασίλη, προηγούμενη φορά. Τι κάνεις? γεια σε όλους, καλά, Γεια σου, προσπαθώ. Παρασκευή. Γεια σας παιδιά, γεια σας ομάδα. Ονομάζομαι Γεια- Παρασκευή και χαίρομαι πολύ που είμαι και εγώ μέρος σε αυτή τη συνάντηση αυτή τη φορά. Προσπαθούμε να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο και να μοιραστούμε την Μμμ. οδύσσειά μας και όλο αυτό το γολγοθά που περνάμε τόσο μεγάλο διάστημα. Όπως ακριβώς είπες και εσύ ο ίδιος, Οδύσσια. Ήταν ένα ταξίδι και συνεχίζει να είναι πολύ πρωτόγνωρο και πολύ μοναχικό πολλές φορές. Άμεσα μετά την νόσησή μου, τον Ιανουάριο του 2022, εμφάνισα μετά από λίγες ημέρες, εντός μιας εβδομάδας, όλα αυτά τα συμπτώματα που προαναφέρατε στο προηγούμενο βίντεο όλοι, νευρολογικά, καρδιολογικά, γαστρεντερολογικά, σε όλα τα συστήματα. Και από τότε ξεκίνησε αυτός ο γολγοθάς, προσπαθώντας να βγάλω άκρη και να αρχίσω να καταλαβαίνω και να με καταλαβαίνουν και οι γιατροί, γιατί έψαχνα απεγνωσμένα να βρω γιατρό που να μπορεί να με καταλάβει. Και φυσικά πήρε άπειρο χρόνο αυτό για να συμβεί. Έχοντας όλα αυτά τα συμπτώματα από τον Ιανουάριο, προσπάθουσα τότε να το επικοινωνήσω σε γιατρούς διάφορων ειδικοτήτων, κυρίως νευρολόγων, γιατί ήταν αυτά που με απασχολούσαν περισσότερο το διάστημα εκείνο, ε, με πλήρως αποτυχημένες όλες τις προσπάθειες που έκανα, μιας και πήγαινα σε διάφορους νευρολόγους και οριακά με έβγαζαν τρελή. Γιατί ήταν κάτι το οποίο δεν το γνώριζε η ιατρική κοινότητα. Υπήρχε και gaslighting τότε, ήταν κάτι πολύ πρωτόγνωρο. Οπότε οι μόνες απαντήσεις οι οποίες λάμβανα ήταν το ότι πρέπει να χαλαρώσεις λίγο, έχεις πάρα πολύ άγχος, να σου δώσουμε κάποιο αγχολητικό, να σου δώσουμε κάποιο αντικαταθλιπτικό. Δηλαδή όλα τα συμπτώματα τα απέδιδαν, ας πούμε, σε ψυχογενή αίτια. Και μέχρι εκείνη τη στιγμή απορούσα με τον εαυτό μου από ένα διάστημα και μετά, επειδή επισκέφτηκα και άλλες ειδικότητες, καρδιολόγους, γαστρεντερολόγους, αγγειοχειρουργούς, τα πάντα, ό,τι θα μπορούσα να κάνω για να βεβαιώσω αν έχω κάτι περίεργο ή όχι. Όλες οι ειδικότητες δεν μου έβρισκαν απολύτως τίποτα. Οπότε ξεκίνησα να μπαίνω κι εγώ σε αυτό το τρυπάκι του ότι κάτι συμβαίνει με την ψυχολογία μου, κάτι συμβαίνει με το μυαλό μου, αρχίζω και τρελαίνομαι. Πώς θα το διαχειριστώ, δεν μπορούσα με τίποτα να το διαχειριστώ. Και βάδιζα επί της ουσίας ολομόναχη. Υπήρχε και το gaslighting της κοινωνίας γενικότερα, δηλαδή και από άποψη κοντινών προσώπων και γιατρών. Οπότε στη συνέχεια προσπάθησα με μεγάλη δυσκολία να συνεχίσω τη ζωή μου. Καταλάβαινα ότι κάτι πάει πάρα πολύ λάθος με το σώμα μου. Μπορούσα να διαχωρίσω το ότι αυτό δεν είναι ψυχογενές. Και ξεκίνησα να προσπαθώ να το επικοινωνώ ξανά και ξανά και ξανά, παρόλο που είχα απογοητευτεί χιλιάδες φορές. Όπου η πρώτη που με άκουσε ήταν η καθηγήτρια της νευρολογίας μου, στη σχολή μου, γιατί σπούδαζα ιατρική. Τώρα βρίσκομαι σε παύση, αφιερώνοντας χρόνο στο σώμα μου και στον εαυτό μου.
η οποία ήταν η πρώτη η οποία μου είπε πως Παρασκευή πρέπει να κάνεις ίσως λίγη υπομονή, διότι αυτό που μου λες ακούγεται σαν νευροφλεγμονή. Συγκεκριμένα μου είχε πει ότι ίσως έχουν πάθει φλεγμονή κάποια μικρά αγκιάκια που τρέφουν τα νεύρα και θα έπρεπε να δώσω χρόνο. Συμπτωματικές αγωγές οι οποίες δεν είχαν ας πούμε κάποια βάση, δεν υπήρχε κανένα απολύτως αποτέλεσμα. Και στη συνέχεια προσπάθησα να βρίσκω τρόπους και να ψάχνω αν υπάρχει κάποιος άλλος που βιώνει κάτι παρεμφερές, κάτι περίεργο. Και το μυαλό μου με ξεγελά, αλλά δεν θυμάμαι καθόλου. Αλλά για καλή μου τύχη βρήκα την ομάδα του Long Covid Greece, Mm. όπου και έκανα το αίτημα, μπήκα στην ομάδα, με δέχτηκαν και κατάλαβα πλέον ότι δεν είμαι μόνη. Άρχισα να βλέπω πώς τα από μέλη της ομάδας που συνέπασχαν, άρχισα να βλέπω τις ίδιες απορίες, τα ίδια ψυχολογικά μαρτύρια, να το πω, το ίδιο PTSD σε όλους. Και μέσω της ομάδας αυτής, όσο περνούσε ο καιρός, εφόσον δεν μου έβρισκε κανένας τίποτα και δεν γινόταν ενδελεχής έλεγχος, παρόλο που το έσπρωχνα, πήρα την πρωτοβουλία να απευθυνθώ ως πρώτο βήμα στο πρότυπο κέντρο Long COVID, το οποίο τότε ήταν το πρώτο που υπήρχε, για εκείνη τη στιγμή τουλάχιστον, γιατί στη συνέχεια δημιουργήθηκαν και άλλα πολύ αξιόλογα και πληθύνουν και ελπίζω να συνεχίσει να συμβαίνει, ήταν ο Ευαγγελισμός. Ωστόσο, να σημειώσω ότι, όπως γνωρίζουμε όλοι, στην Ελλάδα τα πράγματα λειτουργούν πάρα πολύ διαφορετικά. Η αναμονή είναι τεράστια στα δημόσια νοσοκομεία και ειδικά σε ένα νοσοκομείο το οποίο ερχόταν πολύ μεγάλο μέρος ανθρώπων σε αυτό. Οπότε υπήρχε πάλι μια χρονοκαθυστέρηση κάποιων μηνών, δηλαδή 3 μηνών σίγουρα, μέχρι εγώ να πατήσω το πόδι μου στον Ευαγγελισμό και να πω «Όπα, κάτι συμβαίνει εδώ». Όταν αυτό συνέβη και μου έδωσαν, ας πούμε, τις οδηγίες σχετικά με τον ενδελεχή έλεγχο που θα έπρεπε να διεκπεραιωθεί στο νοσοκομείο, αφού συνέβη καρδιολογικός έλεγχος, νευροψυχιατρικός, πνευμονολογικός, και άρχισαν, ας πούμε, να συνδέονται κάποια κομμάτια του παζλ. Πήγαινα και εγώ δικές μου εξετάσεις, οι οποίες έκανα τις περισσότερες, αν όχι όλες τις φορές, με δική μου πρωτοβουλία, οι οποίες έδειχναν ξεκάθαρα στα εργαστηριακά μου μια χρόνια φλεγμονή. Ας πούμε, η ταχύτητα καθίδησής μου ήταν αυξημένη. Όσον αφορά το νοσολογικό κομμάτι, η ανοσφαιρίνη G μου συνεχίζει να είναι αυξημένη, δηλαδή είναι πάνω από τα 2.000. Δεν μπορούσαν αυτά να εξηγηθούν και συνεχίζουν να μην έχουν εξηγηθεί ακόμη και σήμερα, η αλήθεια είναι. Καθώς και σε συναντήσεις που είχα πραγματοποιήσει με ρευματολόγο εκτός του πρότυπου ιατρείου, μου είχε πει ότι δεν μπορώ να σε βοηθήσω, δεν ξέρω τι είναι αυτό, να απευθυνθείς εκεί που σε παρακολουθούν. Οπότε, περνώντας ο καιρός και βγαίνοντας και τα αποτελέσματα από όλα αυτά που είχαν ήδη διεκπαιρεωθεί στο πρότυπο ιατρείο Long COVID, εκεί πλέον επιβεβαιώθηκε ότι έπασχα και πάσχω από καρδιαγγειακή δυσαυτονομία και έχοντας μία σύντομη κουβέντα με τους γιατρούς, κατάλαβα ότι η δυσαυτονομία αυτή μπορεί να είναι και ευρύτερη. Δηλαδή να αφορά και άλλα κομμάτια του σώματος, το γαστρεντερικό, το αναπνευστικό, διάφορες λειτουργίες του οργανισμού που συμβαίνουν λόγω του αυτόνομου νευρικού συστήματος ασυνείδητα. Οπότε αυτή ήταν η πρώτη διάγνωση που έλαβα, η καρδιαγγειακή δυσαυτονομία. Στη συνέχεια, λόγω διάφορων δυσανεξιών που ανέπτυξα, αλλά όχι κοιλιοκάκης, άρχισε να υπάρχει υποψία ότι ίσως να πάσχω και από σύνδρομο MCAS, μαστοκυτάρωσης, το οποίο είναι ακόμη σε διερεύνηση, γιατί είναι πολύ δύσκολο να επιβεβαιωθεί. Όπως γνωρίζουμε, στην Ελλάδα τουλάχιστον, δεν ξέρω πώς λειτουργεί στο εξωτερικό. Όσον αφορά το νευρολογικό κομμάτι, μέχρι και σήμερα δεν έχει ονομαστεί κάπως. Οφείλονται τα περισσότερα στη δυσαυτονομία. Και σε μαγνητικές που έκανα και σε μια μαγνητική αγιογραφία που έκανα με δική μου πρωτοβουλία, διαπιστώθηκε ότι πιθανόν να πάσχω από κάποια αγκίτιδα, που είναι η φλεγμονή των αγκίων του εγκεφάλου, την οποία συνέχισα να την τρέχω για να διαπιστώσω αν ισχύει ή όχι, με διάφορες κουβέντες. Επισκέφτηκα και το Μετροπόλιταν, επισκέφτηκα και το Αττικόν για άλλου είδους εξετάσεις. Δεν διαπιστώθηκε τελικά η φλεγμονή αυτή. Άλλοι γιατροί μου έλεγαν, ξέρεις την έχεις, και άλλοι ότι δεν την έχεις. Οπότε πλέον, μέσα από όλο αυτό το μαρτύριο θα το περιγράψω εγώ,
Και έχοντας πλέον το κράτος δώσει τη δυνατότητα να συμπεριλαμβάνεται η νόσος αυτή στη λίστα του ICD-10, μου δόθηκε επίσημα η διάγνωση μακράς COVID και συγκεκριμένα αναφέρθηκε και ας πούμε, στοχεύει περισσότερο στη δυσαυτονομία και στην πιθανή αγκύτητα που μπορεί να βιώνει ας πούμε, ο οργανισμός μου τη συγκεκριμένη στιγμή αυτή. Ήταν πάρα πολύ μοναχικό, συνεχίζει να είναι. Και είναι, όπως ακριβώς το είπαμε και τη στιγμή που το ξεκινήσαμε, μια οδύσσια. Ναι. Παρασκευή, σε ευχαριστούμε πραγματικά. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Ναι, η δικιά σου ιστορία μου θυμίζει τόσο πολύ τη δικιά μου, γιατί και εμένα ακριβώς μήνες Ναι, να τρέχω μόνος μου για εξετάσεις, η ταχύτητα καθίσης να με εξετάζω μόνος και να φτάνει μέχρι 47. ναι, Ναι, και τότε δηλαδή εγώ έπρεπε να δείξω τις εξετάσεις, να καταλάβω ποιες εξετάσεις χρειάζεται ο οργανισμός μου, για να αρχίσω να τους πείσω και να λάβω ναι. μια γνώση έτσι, από το ίντερνετ για το τι πρόκειται, τι είναι ο long COVID. Οπότε μου θυμίζει πάρα πολύ ιστορία στη δικιά μου. Μοιάζουν πολύ, Ευχαριστούμε που έχεις τη μοιράστηκες. δίκιο. Εγώ ευχαριστώ. Κατερίνα, θέλεις να μας πεις εσύ για τη δικιά σου ιστορία, πώς έφτασε στη διάγνωση? Ναι, για και Γεια σου, από μένα. Κατερίνα. Καλησπέρα. Πώς έφτασα στη διάγνωση. Ναι, είναι ένα θέμα, έτσι όταν λέμε διάγνωση, τι εννοούμε και καμιά φορά Ναι. αναρωτιόμαστε μέχρι και μεταξύ μας τι εννοούμε, γιατί εντάξει, αυτό που λένε long COVID, από ό,τι καταλαβαίνουμε είναι μια ομπρέλα πραγμάτων, σαν να είναι ένα φάσμα διάφορων παθήσεων ή ίσως μια καινούρια πάθηση. Την οποία βέβαια προκαλεί η νόσηση με τον ιό COVID. Πραγματικά και στη δική μου περίπτωση πέρασα μήνες εφιαλτικούς, μπορώ να πω. Εφιαλτικούς, δεν έχω ξαναπεράσει κάτι πιο δύσκολο στη ζωή μου, μπορώ να πω. Ήταν Οδύσσια, Γολγοθάς, δεν ξέρω τι άλλη μεταφορά να κάνω. Πάντως ήταν μια πολύ πολύ ψυχοφθόρα διαδικασία και είναι φυσικά, γιατί όλα αυτά τα συμπτώματα τα έχω ακόμα, απλά μέχρι να καταλάβει κάποιος τι είναι αυτό που του συμβαίνει, αν παθαίνει έμφραγμα ή εγκεφαλικό ή κάποιο νευροεκφυλιστική ασθένεια, ας πούμε, που δεν ξέρω, δεν είμαστε και γιατροί, δεν μπορούμε να κάνουμε αυτοεξέταση και αυτοδιάγνωση. Είναι κάτι πολύ τρομακτικό, ειδικά όταν δεν μπορείς να λάβεις απαντήσεις από τους ειδικούς, δηλαδή τους γιατρούς, οι οποίοι βέβαια δεν είναι ειδικοί στο long COVID, γιατί είναι μια καινούργια πάθηση. Παρ' όλα αυτά, βέβαια, υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες αυτά τα 3 χρόνια. Δεν είναι χτεσινή η πάθηση αυτή. Έχουν περάσει ήδη 3,5 χρόνια. Κοντεύουμε σε λίγο στα 4. Και να πω εδώ έτσι στο σχόλιο μου ότι νομίζω ότι πλέον οφείλουν όλοι οι γιατροί να γνωρίζουν. Δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί υπάρχει ακόμα αυτή η άγνοια. Για να μπω τώρα στην ιστορία αυτή και να πω ότι είχα επισκεφτεί περίπου 20-25 γιατρούς, μετά σταμάτησα να μετράω απλά. Ιδιώτες, γιατί εκεί που έμενα, εντάξει, ήταν μικρό περιφερειακό νοσοκομείο, απευθύνθηκα πρώτα απ' όλα σε ιδιώτες. Βέβαια, εμένα ήταν κάπως σαν συνέχεια της νόσησής μου όλα τα συμπτώματα. Ήδη από τις 15 μέρες μετά το αρνητικό τεστ, να το πω έτσι, επειδή είχα πάρα πολύ έντονους πόνους στο στέρνο, σχεδόν μόνιμα, με ελάχιστα μικρά διαλύματα, και κάλεσα τότε μια υγειονομικό στο τηλέφωνο και μου είπε ότι πρέπει να δω αν μήπως έχει υγρό η καρδιά και τα λοιπά, πρέπει να κάνω υπέρηχο. Και έτσι πήγα πρώτη φορά στο νοσοκομείο με οξύ πόνο στο στήθος και κάποια άλλα επεισόδια μάλλον προς συγκοπής, δηλαδή ήμουν σε ημιλιπόθυμη κατάσταση και μία φορά με μετέφεραν με ασθενοφόρο δηλαδή στο νοσοκομείο, όπου έγιναν οι εξετάσεις που γίνονται στα επίγοντα, δηλαδή αν περνάω έμφραγμα, βασικά αυτό νομίζω. Και μου έκανε τότε εντύπωση ότι υπήρχε ιατρείο που το λέγαν post-COVID, όπου μάλιστα ήταν και αρκετοί ασθενείς που περίμεναν απ' έξω, και μου έκανε εντύπωση τότε αυτό. Και έφυγα με μία σακούλα έτσι με 6 φάρμακα, μάλλον ήταν 3 βιταμίνες και μέταλλα και 3 φάρμακα, τα οποία μου είπαν
Συγγνώμη, να κάνω μια παρένθεση, γιατί δεν το είπα. Έτυχε να βρίσκομαι στο εξωτερικό τότε και εκτός Ευρώπης. Οι συνθήκες ήταν λίγο τριτοκοσμικές στο νοσοκομείο, αλλά παρόλα αυτά μου είπαν ότι το πακέτο που δίνουν στους post-COVID είναι αυτά τα φάρμακα και να τα πάρω. Για να το προχωρήσω λίγο, τον δεύτερο με τρίτο μήνα μετά την νόσηση, που ξεκίνησαν τα δυνατά συμπτώματα και εγώ κάθε μέρα ξυπνούσα σαν να, δεν ξέρω, σαν να έσπαγα πέτρες όλη τη νύχτα, ας πούμε, αντί να κοιμάμαι και να ξεκουράζομαι, και δεν άντεχα πλέον αυτή την κατάσταση, άρχισα να απευθύνομαι σε οριλά, σε καρδιολόγο, σε πνευμονολόγο, επειδή είχα πολύ έντονο λαχάνιασμα, δύσπνοια, πονόλαιμο, περισμένο λαιμό, συνέχεια και πολύ πόνο στα πλευρά, σε όλα τα πλευρά, μπρος και πίσω στο θώρακα. Ξεκίνησα όμως από το ιατρείο ύπνου, γιατί σκέφτηκα ότι όλη αυτή η εξάντληση, μάλλον κάτι γίνεται στον ύπνο μου και δεν κοιμάμαι ποτέ, ας πούμε. Δεν είχα κάποιες άπνοιες. Εκεί βέβαια πρωτοφάνηκαν οι πολύ ανεβασμένες σφίξεις, οι παλμοί, που έφταναν τους 120 στον ύπνο, χωρίς άπνοιες, χωρίς να έχω ξυπνήσει κτλ. Μου είπαν δεν μπορούν να με βοηθήσουν από εκεί και πέρα και έτσι ξεκίνησα στους υπόλοιπους γιατρούς. Είχα κακή σπυρομέτρηση, είχα μια διάγνωση με βρονχίτιδα, πήρα κορτιζόνη, πήρα εισπνεώμενα, δεν με βοήθησαν σε κάτι. Περνούσαν οι μήνες, εγώ δεν είχα σταματήσει τις δραστηριότητές μου, αλλά όλο και χειροτέρευαν. Έτσι από τον 4ο μήνα μέχρι και τον 8ο ήμουνα συνέχεια άρρωστη, ήμουνα κάθε εβδομάδα, είχα και κάτι λίγο διαφορετικό, όπου τώρα εκ των υστέρων μπορώ να πω ότι δεν γνωρίζω αν ήταν κάποια έξαρση της κατάστασης αυτής, της long COVID, ή αν ήταν καινούριες ιώσεις που κολούσα. Βέβαια, εννοείται ότι έκανα συνέχεια τεστ, rapid test και self-test, γιατί δεν μπορούσα να πιστέψω ότι νιώθω τόσο άρρωστη, που θα πρέπει μάλλον να ήταν η COVID. Κανένα τεστ δεν βγήκε όμως θετικό. Είχα λοιπόν όλα αυτά τα συμπτώματα γρίπης, κακουχία κτλ. Όπου ξεκίνησαν και τα μουδιάσματα, οι μυϊκές συσπάσεις, ειδικά στα κάτω άκρα. Η πόνη στα κόκαλα, στα πλευρά, τα λέω όλα αυτά. Η ορθοστατική δυσανεξία, η δουλειά μου είμαι κατά βάση όρθια, ήμουνα στη δουλειά, όπου κατάλαβα ότι δεν μπορούσα να στέκομαι όρθια, για κάποιο λόγο έπρεπε να κάθομαι, δεν καταλάβαινα τι συμβαίνει και με πόνους στο στήθος. Είχα απώλεια βάρους, έφτασα 46 κιλά και όλη την υπόλοιπη μέρα τέλος πάντων ήμουνα στο κρεβάτι. Έτσι, αφού είχα πάει σε όλους αυτούς τους γιατρούς, άκουσα ότι υπήρχαν κάποια ιατρεία που λέγονται long COVID. Μετά από 2 μήνες κατάφερα να κλείσω ραντεβού στο τοπικό ιατρείο long COVID, όπου πήγαινα για 1,5 μήνα, αλλά δεν είχα καμία απολύτως απάντηση από την γιατρό εκεί. Δηλαδή για 1,5 μήνα πήγαινα τις εξετάσεις που μου έγραφε εξετάσεις, αλλά δεν είχα καμία απολύτως απάντηση, καμία όμως. Είχα σοκαριστεί. Το σχόλιο ήταν να απευθυνθώ σε κάποιον άλλο νομό. Και πήγα σε άλλο νομό, στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, το ιατρείο long COVID εκεί, πολύ εξυπηρετικοί γιατροί με κατανόηση και γνώση, ας πούμε, της κατάστασης, αλλά δεν μπόρεσαν να με βοηθήσουν σε κάτι άλλο. Τους ρώτησα για κάποιο ιατρείο στην Αθήνα, μου είπαν να πάω να δω τι αποκατάσταση έχουν και εκεί. Μετά από 2 μήνες πάλι κατάφερα να κλείσω το ραντεβού, δηλαδή περνούσαν οι μήνες πολύ βασανιστικά. Ήμουν σε μια πολύ χάλια κατάσταση, είχα και τρέμουλα κτλ. Εντάξει, οι γιατροί ήταν πάρα πολλοί, κυρίως ιδιώτες, εντάξει, γιατί δεν μπορούσα να κλείσω ραντεβού σε νοσοκομείο, σε νευρολόγο. Σε νευρολόγους πήγα, 3 συνολικά, 4, δεν θυμάμαι. Σε καρδιολόγους, έβαλα Χόλτερ, ξεκίνησα φυσιοθεραπεία, πήγα σε αλλεργιολόγο. Εν πάση περιπτώσει, μετά από 3 ταξίδια στην Αθήνα και 1,5 μήνα στην Αθήνα, γίναν κάποιες σημαντικές εξετάσεις που
διαγνώστηκα με καρδιακή δυσαυτονομία, με μυαλγική εγκεφαλομυελίτιδα, μέχρι εκεί. Για τα υπόλοιπα συμπτώματα που με ανησυχούσαν πάρα πολύ και ήταν καθημερινά, όπως η πόνη, οι συσπάσεις σε όλο το σώμα τυχαία και άλλα πολλά, δεν είχα καμία απάντηση. Δεν υπήρχε γιατρός, ο κατάλληλος γιατρός, ούτε ρευματολόγος, ούτε δεν ξέρω και εγώ ποια ειδικότητα, ας πούμε, είναι κατάλληλη. Από εκεί και πέρα έχουν περάσει 4 μήνες από την επίσκεψή μου στην Αθήνα, αλλά ένα χαρτί που να λέει γνωμάτευση, να συγκεντρώνει όλα τα ευρήματα. Ένα πάκο τεράστιο, τόσο με εξετάσεις, να συνεκτιμηθούν τέλος πάντων και να βγει ένα πόρισμα, μια γνωμάτευση, μια διάγνωση, ότι πάσχεις από αυτό, αφού συνεκτιμήσαμε όλες τις εξετάσεις, δεν έχω. Έχουν περάσει 4 μήνες από τότε. Έχω ξεχωριστά έτσι από τους γιατρούς. Άλλωστε και από τους πρώτους γιατρούς που με είδαν στο πανεπιστημιακό, χωρίς κλινική εξέταση, μου είπαν ότι πάσχω από όλα αυτά που έχει, ας πούμε, η δυσαυτονομία, δηλαδή η δυσλειτουργία του αυτόνομου νευρικού συστήματος. Βέβαια, το καταλάβαινα και μόνη μου, το έλεγα. Δεν μπορώ να στέκομαι όρθια. Ζαλίζομαι, κοντεύω να λιποθυμίσω, πονάω, κάθομαι στο πάτωμα, οπουδήποτε. Εκεί κατάλαβα λοιπόν ότι οι σημαντικές εξετάσεις, αυτές που έχουμε πρόσβαση δηλαδή, μπορεί να είναι οριακά φυσιολογικές ή φυσιολογικές και κάποιες, στη δικιά μου περίπτωση, εντάξει, έγραφε κάτι ήπιο, κάτι οριακό. Μια ήπια ανεπάρκεια βαλβίδων, για παράδειγμα, ή πολύ κακές πυρομετρήσεις. Εντάξει, αυτό δεν ήταν ήπιο. Θετικά κάποια αντισώματα για αυτοάνοσα. Θετικοί δείκτες που δείχνουν θρομβώσεις ενδεχομένως, στο τριπλάσιο. Μετά ήταν αρνητική, μετά ήταν θετική. Χολυστερίνη 235, θηροειδής στα όρια. Έμεινος ρίση είχε ξεφύγει. Όλα αυτά δεν έχουν συνεκτιμηθεί και δεν έχω κάποιες απαντήσεις σε αυτό. Αυτό που κατάλαβα είναι επίσης ότι δεν έχουμε πρόσβαση σε πολλές εξετάσεις. Εγώ εξακολουθώ να μην ξέρω, νομίζω και όλοι. Έχω κάτι νευροεκφυλιστικό, έχω κάτι που κινδυνεύω, έχουν κάτι τα αγκία μου, ο εγκεφαλός μου, γιατί υπάρχει και δυσλειτουργία, έτσι και είναι πολύ τρομακτικό αυτό το σύμπτωμα, της γνωστικής ή εγώ λέω εγκεφαλικής λειτουργίας. Έτσι, υπάρχει απώλεια μνήμης, συντονισμού, συγκέντρωσης, προσοχής. Έχω ξεκινήσει αποκατάσταση γνωστική που κάνουν νευροψυχολόγοι. Η δισκαμψία τι σημαίνει, με ρευματολόγο δεν έχω απαντήσεις. Για πάρα πολλά πράγματα δεν έχουμε απαντήσεις. Και αυτό φυσικά προκαλεί ένα άγχος, μια αγωνία και μια απελπισία. Φυσικά, εννοείται, άκουσα πάρα πολλές φορές. Έχεις άγχος, φταίει ότι είσαι αδύνατη. Βέβαια, αυτό το λένε και στους υπέρβαρους, ότι πρέπει να χάσουν κιλά και θα λυθεί το πρόβλημά τους. Εγώ άκουγα φάε και θα βρεις την υγεία σου, ή κάνε λίγο γυμναστική, που αυτό αντεδείκνυται στην περίπτωσή μας. Έμαθα κι εγώ, βέβαια, με βοήθησε πολύ έτσι, η συζήτηση με άλλους ασθενείς και μου άναψαν λαμπάκια, δηλαδή κάποια πράγματα που δεν μου τα είχε πει ποτέ κανένας γιατρός, και από εκεί και πέρα άρχισα να διαβάζω κάποια πράγματα, τι σημαίνει μια αλγική εγκεφαλομυελίτιδα, τι είναι αυτό, τι προκαλεί, γιατί κάθε μέρα ή την επόμενη μέρα είμαι σαν άρρωστη. Ήταν πολύ σημαντικό αυτό. Δηλαδή, όταν περπατάς 5 λεπτά γρήγορα και μετά έχεις πόνο στο στήθος για 2 εβδομάδες και είσαι στο κρεβάτι και παίρνω τη γιατρό και μου λέει πήγαινε στα επίγοντα και δεν περνάω έμφραγμα, γιατί αυτό εξετάζω μόνο. Λες τι συμβαίνει. Και σου λένε άλλοι παλιότεροι, δυστυχώς με αυτή την κακή εμπειρία, ξέρεις, αυτό που κάνεις δεν πρέπει να το κάνεις. Εγώ δεν μπορούσα να το διανοηθώ αυτό, να μην μπορώ να περπατήσω γρήγορα, να ανέβω σκάλα. Να πρέπει να σταματάω, να κάνω διαλύματα. Δεν τα είπε κανένας γιατρός αυτά, δυστυχώς. Και είχαμε βέβαια και ξεκάθαρα μία παρότριση, μάλλον μία κατεύθυνση. Ξεκάθαρα μου λέγαν, έχουμε την κατεύθυνση, η κατεύθυνση είναι αυτή, οι ασθενείς δεν πρέπει να σταματάνε τις δραστηριότητες τους. Εγώ ήμουν σε μία κατάσταση που έτρεμα, έκλαιγα, λιποθυμούσα, ζαλιζόμουν και πώς. Δεν είχα φωνή,
πήγαινα με βραχνιασμένη φωνή. Πώς θα το κάνω αυτό? Πείτε μου έναν τρόπο και θα το κάνω. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο και σε αυτό βέβαια συμβάλλει γιατί καθυστερούν πάρα πολύ οι εξετάσεις μας. Δεν μπορεί ένας ασθενής που είναι σε μια τέτοια οριακή κατάσταση να περιμένει 3 μήνες ή 4 ή 5 ή 6 για κάποιες εξετάσεις που τελικά αναγκαζόμαστε να τις κάνουμε ιδιωτικά και αν τα καταφέρουμε. Και η έλλειψη βέβαια γιατρών στα νοσοκομεία, έτσι. Εγώ έκανα 3 ταξίδια για αυτό το λόγο. Έφυγα από νησί, πήγα στην Αθήνα 3 φορές. Σε αυτή την κατάσταση που ήμουνα, που το 80% του χρόνου μου το περνούσα στο κρεβάτι και εξακολουθώ βέβαια να είμαι έτσι, ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί δεν υπήρχε γιατρός, αναβάλαν τα ραντεβού κτλ. Ναι. Αυτά για να μην μακρηγορώ άλλο. Κατερίνα, σας ευχαριστούμε. Πραγματικά αυτό που πέρασες, νομίζω, φαντάζει φιάλτης, όντως, και έχουμε περάσει όλοι κάτι ανάλογο. Και είναι πολύ σημαντικό, νομίζω, αυτό που είπες, το ότι οι γιατροί, οι ειδικοί δεν είναι ειδικοί, γιατί είναι κάτι εντελώς καινούριο. Δεν μπορεί να σε βοηθήσει κανείς. Εγώ δεν έχω λάβει κάποιες απαντήσεις, όπως αυτές τις απαντήσεις που περιμένεις, δεν τις έχω λάβει ποτέ για όλες τις εξετάσεις που είναι λάθος, για ό,τι βγαίνει. Σας ευχαριστούμε, Κατερίνα. Ναι, να πω και μόνο ότι στη δικιά μου περίπτωση τουλάχιστον, όποιους γιατρούς και να ρώτησα, και σας λέω, μπορεί να είναι και 50 γιατροί που επισκέφθηκα, δεν ξέρω, έχω χάσει το λογαριασμό, κανένας δεν μπόρεσε να μου εγγυηθεί ότι θα περάσει. Ναι. Εννοείται ότι κάποιοι προσπάθησαν να με ψυχώσουν κτλ. Αλλά κανένας δεν είπε αυτό που έχεις θα περάσει. Δεν το γνωρίζουμε. Και αυτό είναι κάτι πολύ δύσκολο να το αντιμετωπίσεις και να το διαχειριστείς. Ναι, εννοείται. Μία, θέλεις να μας πεις εσύ για την ιστορία σου? Ναι, εγώ νόσησα τον Μάρτιο του 2022. Επικοινώνησα με μία γιατρό γενικής ειδικότητας, με μία γενική γιατρό εδώ στα Τρίκαλα, η οποία ήταν η μόνη μαζί με άλλη μία που πήγαινε και έβλεπε ανθρώπους που είχαν COVID, γιατί τότε ήταν ακόμα σε περίοδο καραντίνας και όσοι ήμασταν COVID έπρεπε να είμαστε μέσα και να μην βγαίνουμε και όλα αυτά. Είχα μία μέτρια προς δύσκολη οξεία φάση. Μόλις πέρασε η οξεία φάση, η οποία μου κράτησε περίπου 10 μέρες, 2 εβδομάδες, συνέχισα εγώ να έχω πάρα πολλά συμπτώματα, τα οποία δεν μπορούσα να καταλάβω τι ήταν. Η γιατρός μου, με το που πέρασαν ήδη 2 εβδομάδες από την νόσηση και εγώ δεν επαναρχόμουν, μου είπε ότι έχεις long COVID. Ήταν η πρώτη φορά που το άκουσα αυτό σαν όρο. Μου συνέστησε την ομάδα Long COVID Greece στο Facebook, μπήκα μέσα, μου εξήγησε ότι αυτό είναι κάτι καινούριο, ότι κανείς δεν γνωρίζει τι είναι, ούτε τις αιτίες, ούτε τον τρόπο αντιμετώπισης, ότι φαίνεται ο COVID να δημιουργεί διάφορα προβλήματα σε πάρα πολλά συστήματα του οργανισμού και δεν μπορούμε να ξέρουμε ούτε γιατί, ούτε πώς μπορούν να λυθούν, ειδικά στη δική μου περίπτωση, όπου όλες οι εξετάσεις μου είναι φυσιολογικότατες και άριστες. Δηλαδή, εγώ δεν έχω δηλαδή, αν δεις τις εξετάσεις μου είναι μικρού παιδιού, όπως λέει και η γιατρός μου, αλλά εγώ δεν αισθανόμουν μικρό παιδί. Έτσι, ήμουνα συνέχεια ξάπλα, δεν μπορούσα να σηκωθώ, με πάρα πολλά νευρολογικά προβλήματα, με πάρα πολλά γνωστικά προβλήματα, με καρδιολογικά προβλήματα, με αδυναμία να κάνω οτιδήποτε. Έτσι ήμουνα 2,5 μήνες, όπου άρχισα σιγά σιγά να σηκώνομαι, χωρίς ποτέ να έχουν φύγει τα συμπτώματα. Μετά ακολούθησε η δεύτερη νόσηση, όπου τα συμπτώματα αυτά γιγαντιώθηκαν. Εκεί δηλαδή που άρχισαν να υποχωρούν κάπως ξανά, γιγαντιώθηκαν και μπήκαν και καινούρια μέσα. Και σε αυτή τη φάση η γιατρός μου είπε «Φεύγεις, πας στο Σωτηρία». Μου έκλεισε η ίδια ραντεβού, γιατί εγώ δεν μπορούσα να κάνω οτιδήποτε. Κατέβηκα στο Σωτηρία με τα 1000 ζόρια. Εκεί οι γιατροί ήταν εξαιρετικοί και όλο το προσωπικό. Με εντάξανε σε μία έρευνα. Με βάλανε να κάνω μου είπανε αναλυτικά, δηλαδή έκατσα 1 ώρα και κάτι, τους είπα όλα τα συμπτώματά μου. Με παρέπεμψαν στους αντίστοιχους γιατρούς, σε νευρολόγο, σε καρδιολόγο, σε στοματολόγο, σε πνευμονολόγο, δηλαδή σε οριλά, γιατί είχα σε πάρα πολλά συστήματα πρόβλημα. Και αυτό που ουσιαστικά έκανα είναι να παίρνω ένα-ένα το πρόβλημα που είχα
σε κάθε σύστημα και να το προσπαθώ να το λύσω. Δηλαδή, εγώ είχα κάπου στα 30 διαφορετικά συμπτώματα από 5 διαφορετικά συστήματα και όλη μέρα ασχολούμουν με όλο αυτό το πράγμα. Γιατί όλη μέρα, ενώ τις ώρες που δεν κοιμόμουν. Δηλαδή από τις 14 και 16 ώρες που κοιμόμουν, τις υπόλοιπες κοιτούσα πώς θα μπορούσα να λύσω τα προβλήματά μου. Η αλήθεια είναι βέβαια πως οι περισσότεροι γιατροί, όχι περισσότεροι, όλοι οι γιατροί, ακόμα και η γενική γιατρός μου, που θεωρώ ότι και στο Σωτηρία μου είπαν δεν γνωρίζουμε, ξέρουμε πάνω κάτω έναν μηχανισμό, αλλά δεν είμαστε σίγουροι. Δεν υπάρχει κάποιο φάρμακο. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να αντιμετωπίσουμε τα συμπτώματα που έχεις. Και με ό,τι φαρμακευτική αγωγή υπάρχει, αυτή να χρησιμοποιήσουμε για τα αντίστοιχα συμπτώματα. Δυστυχώς κάποια συμπτώματα από αυτά που είχα και έχω δεν έχουν φαρμακευτική αγωγή, οπότε είναι ανίατα. Ακόμα δηλαδή και άνθρωποι που δεν είχαν περάσει νόσηση, αλλά τα έχουν αυτά, όπως είναι η χρονιακόπωση, όπως είναι εμβοές, όπως είναι διάφορες ταχυκαρδίες, δεν λύνονται. Αυτό που ουσιαστικά έγινε είναι να κάνω τεστ. Τι ταιριάζει, τι δεν μου ταιριάζει. Έπαιρνα αυτά τα χάπια, με βοηθούσανε, καλώς. Δεν με βοηθούσανε, τα άφηνα. Δηλαδή πέρασα 1 χρόνο, 1,5 να τεστάρω αγωγές, ποια μου ταιριάζει, ποια δεν μου ταιριάζει. Κάποιες με βοήθησαν πολύ, κάποιες καθόλου. Με κάποια συμπτώματα έχω μάθει να ζω. Κάποιοι έχουν υποχωρήσει και έψαξα και λόγω της δικής μου ειδικότητας, γιατί είμαι ψυχολόγος και είχα πολλά νευρολογικά, έκατσα και γνωστικά προβλήματα, έκατσα και δεν το βάλα κάτω. Δηλαδή, ανάγκασα τον εαυτό μου να κάνω 10 λεπτά γυμναστική. Τι θα ήταν, stretching, 10 λεπτά. 1 εβδομάδα μετά θα ήμουν στο κρεβάτι, ναι, αλλά το έκανα. Ανάγκασα τον εαυτό μου να διαβάζει 10 λεπτά, γιατί δεν μπορούσα παραπάνω. Δεν γίνεται, δηλαδή θεωρώ ότι υπάρχει ένα πρόβλημα σοβαρό σε εκτελεστικές λειτουργίες. Οπότε προσπάθησα με ό,τι τεχνικές, δηλαδή έχω αλλάξει τη διατροφή μου, προσπαθώ να είναι τελείως αντιφλεγμονώδη, έχω δοκιμάσει πάρα πολλά πράγματα και μόνη μου. Εγώ προς το παρόν είμαι σε ένα πολύ καλύτερο επίπεδο από ό,τι ήμουνα πριν. Και αυτό θεωρώ ότι ανάγκαζα τον εαυτό μου να πάει 1 επίπεδο παραπάνω από αυτό που ήταν. Δεν πήγαινα 10 επίπεδα, γιατί όσες φορές προσπάθησα να πάω πάρα πολύ ψηλά, δεν τα κατάφερνα, με έριχνα 2-3 εβδομάδες. Αλλά εγώ προσωπικά και μαζί με τους γιατρούς μου που μου λέγανε δοκίμασε αυτό, δοκίμασε εκείνο, δοκίμασε τ' άλλο, προσπάθησα να βρω αυτό που ταιριάζει σε μένα, γιατί κατάλαβα ότι αυτή η νόσος είναι κάτι καθαρά του υποκειμενικό. Δεν μπορεί κανένας να σου πει κάνε αυτό και θα βρει σωτηρία, δεν υπάρχει. Δεν μπορεί ένας γιατρός να σου εγγυηθεί ότι θα περάσει, μπορεί και να μην περάσει ποτέ. Ξέρουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες που γίνονται και σε παγκόσμιο επίπεδο αλλά και σε ελληνικό επίπεδο. Υπάρχουν μεγάλες καθυστερήσεις, αλλά δυστυχώς έτσι είναι. Υπάρχουν περιορισμοί σε όλες τις κοινότητες. Δυστυχώς έτσι λειτουργεί, δεν μπορεί να γίνει αλλιώς. Πρέπει να κάνουμε υπομονή και μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα της υπομονής να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Δηλαδή πραγματικά αυτό που έχω εγώ προσωπικά να μοιραστώ είναι ότι ήμουνα πάρα πολύ τυχερή που έπεσα σε μία γιατρό που ήξερε και δεν έχασα χρόνο, η οποία με έδωσε κατεύθυνση σε άλλους γιατρούς που ξέρανε, οπότε δεν έχασα χρόνο, ούτε λεφτά, ούτε κόπο. Και μετά οι γιατροί ήταν απόλυτα ειλικρινείς μαζί μου, είπανε δεν ξέρουμε, προσπαθούμε, το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να είμαστε δίπλα σου και ό,τι σύμπτωμα έχεις, να προσπαθούμε με την υπάρχουσα φαρμακευτική αγωγή να το βοηθήσουμε, να το εξαλείψουμε. Κάποιες φορές πετύχαινε, κάποιες όχι. Αλλά θέλω να υπογραμμίσω για μένα
την αξία ενός γιατρού που ξέρει και διαβάζει, γιατί όλοι μου οι γιατροί ήταν απόλυτα κατατοπισμένοι. Μπορεί να μην ξέρουν πολλά πράγματα, γιατί δεν υπάρχουν πολλά πράγματα. Οπότε, δηλαδή, θέλω να πω ότι οι άνθρωποι δεν ξέρουν γιατί δεν υπάρχει κάτι. Αλλά στάθηκαν δίπλα μου και είναι δίπλα μου. Και εγώ προσωπικά το πάλεψα και το παλεύω. Δεν έχω πει ότι δηλαδή θα συνεχίσω τη ζωή μου. Δηλαδή θυμάμαι χαρακτηριστικά τα Χριστούγεννα που ήμουνα πάρα πολύ άσχημα, με πόνους παντού, δηλαδή δεν μπορούσα να κόψω το φαγητό μου και είπα όχι, θα βγω. Πόση ώρα θα κάνω να ετοιμαστώ? 2 ώρες. 2 ώρες. Θα ετοιμαστώ. Θα βγω έξω, θα κάτσω 1 ώρα, θα πονάω. Ναι, θα πονάω, αλλά θα βγω. Και αυτό με βοήθησε, γιατί άρχισα να ξεχνιέμαι. Και άρχισε το σώμα μου να βγαίνει από την νόσο. Και άρχισε και το μυαλό μου να βγαίνει από την νόσο. Δηλαδή άρχισα λίγο να σκέφτομαι αλλού, άλλα πράγματα. Και αυτό εμένα με βοήθησε. Και αυτό θα ήθελα να το μεταφέρω και σε εσάς και σε όσους μπορεί να δουν το συγκεκριμένο βίντεο. Ναι, μεν είναι οι γιατροί, ναι, μεν είναι η επιστημονική κοινότητα, αλλά αυτός που θα βοηθήσει πραγματικά τον εαυτό μας είμαστε εμείς. Θα μας βοηθήσουν, θα στηριχτούμε. Ήμουνα τυχερή, το λέω, και όλους αυτούς τους γιατρούς που στάθηκαν δίπλα μου, τους ευγνωμονώ και σας τους συστήνω ανεπιφύλακτα. Πραγματικά σας το λέω, δηλαδή όπου και να είστε, βρείτε κουράγιο, ελάτε να τους βρείτε, είτε θα πάτε στο Σωτηρία, είτε θα έρθετε εδώ στην πόλη που είμαι εγώ, θα σας βοηθήσουν, θα είναι δίπλα σας, αλλά πρέπει και εμείς μόνοι μας να βοηθήσουμε τον εαυτό μας. Ένας ασθενής δεν μπορεί να πάει μπροστά εάν σκέφτεται μόνο την νόσο. Θα μείνει εκεί. Θεωρώ ότι το γεγονός ότι ανάγκασα τον εαυτό μου να πάει ένα βήμα παραπάνω, μισό βήμα παραπάνω, με βοήθησε και βοήθησε και το σώμα μου και βοήθησε λίγο στην πιο γρήγορη ανάρρωσή μου. Αυτό το κάνουμε, αυτό είναι και τεχνική στα παιδαγωγικά, όταν θέλουμε δηλαδή να χτίσουμε παιδιά, τους βάζουμε ένα επίπεδο λίγο παραπάνω από αυτό που είναι. Λέγεται ζώνη επικείμενης ανάπτυξης. Είναι όρος στη μάθηση και επειδή ο εγκέφαλός μας και το σώμα μας μαθαίνει, είναι εξαιρετικά εύπλαστοι, θέλουν ένα βήμα παραπάνω από αυτό που είναι. Αυτό έχω να πω. Θα ξαναυπογραμμίσω την ανάγκη για ύπαρξη γιατρών που γνωρίζουν και την πρόσβαση αυτών σε εμάς. Αλλά τονίζω και την ανάγκη ύπαρξης δικής μας πρωτοβουλίας, να δούμε τι ταιριάζει σε εμάς. Δεν θα μπορούν να μας τα λύσουν όλα οι γιατροί. Εμείς ξέρουμε τι είναι το καλό για μας και εμείς το δοκιμάζουμε. Και επίσης θέλω να υπογραμμίσω και την βοήθεια που πήρα από το Σύλλογο και όλους αυτούς τους ανθρώπους, συμπεριλαμβανομένου και εσάς που έχω γνωρίσει, όπου μπορούσαμε να ανταλλάσσουμε απόψεις και να λέμε εμένα με βοήθησε αυτό, εμένα με βοήθησε τ' άλλο, εμένα δεν με βοήθησε. Αυτή η νόσος είναι μια καινούρια νόσος και καλό είναι να τη δούμε ως κάτι καινούριο. Ναι, είμαστε πειραματόζωα. Ναι. Ναι, δεν γνωρίζει η επιστημονική κοινότητα. Ναι, αλλά είμαστε όλοι άνθρωποι. Σεβασμό στα όρια όλων μας, για να μπορούμε να πάμε μπροστά ένα βήμα παραπάνω. Αυτό, δεν ξέρω αν έχετε κάποιες απορίες. Όχι, είναι πάρα πολύ ευχάριστο το ότι η εμπειρία που αναφέρεις από το Σωτηρία και το ότι έχεις γιατρούς δίπλα σου. Απλά είναι και αυτό που λες, το ότι η κατάσταση είναι έτσι, λειτουργούν έτσι τα πράγματα, πρέπει να περιμένουμε. Αλλά την ίδια στιγμή, επειδή είναι και πολύ επικειμενικό, όπως ανέφερες, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι βλέπουν ότι τα συμπτώματα τους διαφέρουν πολύ. Μπορεί να μην μπορούσαν σήμερα να μπουν καν σε αυτή τη συνάντηση. Και δεν ξέρουμε, γι' αυτό πιστεύω ότι θέλουν να αγωνιζόμαστε για να φέρουμε αυτή την αλλαγή, να μην λειτουργούν έτσι τα πράγματα. Γιατί κάποιοι πραγματικά από τις θεραπείες που λαμβάνουμε εμείς μπορεί να μην λάβουν ποτέ βοήθεια
να μην είναι Ναι, αποτελεσματικές. το Ναι, καταλαβαίνω, το καταλαβαίνω και το συμπονώ απόλυτα. ναι. Απλά το γεγονός ότι ένας άνθρωπος μπόρεσε, ας πούμε, γιατί γνωρίζω έναν που έχει long COVID και δεν είναι Μμμ. τώρα εδώ, ο οποίος είναι συνέχεια ξάπλα και μπορεί και το πρόβλημά του, δηλαδή ακόμα και να σηκωθεί και να κάτσει ένα λεπτό στην καρέκλα του ήταν δύσκολο, το γεγονός τώρα Ναι. μπορεί να κάτσει 2 λεπτά, είναι γι' αυτόν πρόοδο. Δηλαδή δεν Μμμ. συγκρινόμαστε με τους άλλους, συγκρινόμαστε με το πώς ήμασταν πριν. Ακριβώς. Ακριβώς. Δηλαδή για αυτόν τον άνθρωπο ο στόχος του ήταν να κάτσει 2 λεπτά στην καρέκλα. Αλλά Ναι. ανάγκαζε τον εαυτό του να σηκώνεται. Δεν είπε θα κάτσω για πάντα στο κρεβάτι γιατί δεν μπορώ. Καταλάβατε τι θέλω να σας πω. Δηλαδή ο καθένας κοιτάει πού είναι και από εκεί που είναι πάει ένα βήμα παραπάνω. Χωρίς Σίγουρα. να συγκρίνεται με τους υπόλοιπους. Δεν υπάρχει σύγκριση, είναι κάτι καθαρά υποκειμενικό. Ναι.